Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Παρακολουθείτε την εκπομπή Face to Face Δευτέρα με Παρασκευή 11 με 11.30, Σάββατο και Κυριακή βράδυ. Σήμερα καλεσμένος της εκπομπής Face to Face είναι ο κύριος Σπύρος Καρακίτσιος, περιβαλλοντολόγος στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Το κρύο έχει αρχίσει και κάνει αισθητή την παρουσία του και το πρόβλημα της εθαλομύχλης για άλλη μια φορά, όπως αναμένεται και σύμφωνα και με την έρευνα που έκανε η ομάδα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης με ευρωπαϊκή παρουσίαση, έρευνα CROM, δείχνει δυσίωνα στοιχεία και αποτελέσματα για τον χειμώνα 2013-2014. Καλύτερα θα μας τα πει ο κύριος Καρακίτσιος, ο οποίος συμμετείχε στο πρόγραμμα και γνωρίζει τα πράγματα από πρώτη πλευρά. Κύριε Καρακίτσιο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησής μας. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσετε και μας δίνετε την ευκαιρία να εκφράσουμε κάποια επιστημονικά αποτελέσματα σχετικά με το πρόβλημα της εθαλομύχλης. Να πούμε πως το πρόγραμμα CROM γίνεται εδώ και 3 χρόνια, περίπου ξεκίνησαν... Ναι, επιτρέψτε μου να κάνω μια σύντομη εισαγωγή. Βεβαίως. Για τη μελέτη αυτή και για μας πείτε τι είναι το πρόγραμμα CROM. Και για το εργαστήριό μας. Λοιπόν, ναι. Είμαστε το Εργαστήριο Περιβαλλοντικής Μηχανικής. Διευθυντής του εργαστήριου είναι ο αναπληρωτής καθηγητής Δημοσθένης Αριγιάννης. Και εργαζόμαστε σε θέματα που σχετίζονται με το περιβάλλον και την υγεία. Το εργαστήριό μας λέγεται Εργαστήριο Περιβαλλοντικής Μηχανικής. Μάλιστα. Βρίσκεται στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Και βρίσκεται στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στο Τμήμα Χημικών Μηχανικών. Στο Τμήμα Χημικών Μηχανικών. Ναι. Λοιπόν, στο Πολυτεχνείο. Στο Πολυτεχνείο, βέβαια. Λοιπόν, το πρόγραμμα CROM είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα, ένα πρόγραμμα live, το οποίο επίσημα ξεκίνησε τον Ιούλιο. Αλλά εμείς εργαζόμαστε σε αυτά τα θέματα και στα πλαίσια άλλων ευρωπαϊκών προγραμμάτων, του προγράμματος Transform, το οποίο σχετίζεται με τις επιπτώσεις των μεταφορών στην υγεία με έμφαση στα σωματίδια, και επίσης το πρόγραμμα EZANS, το οποίο σχετίζεται με επιπτώσεις μέτρων της κλιματικής αλλαγής στην ποιότητα της ατμόσφαιρας και γενικότερα τι επιπτώσεις έχουν τελικά αυτές οι αλλαγές στην ανθρώπινη υγεία. Είχαμε ξεκινήσει μια καμπάνια μετρήσεων σωματιδίων εδώ και 1,5 χρόνο περίπου, και τα αποτελέσματα που θα μπορέσετε να δείτε και στην πορεία κάποιες διαφάνειες βασίζονται σε αυτές τις μελέτες και εμπλουτίζονται ακόμα περισσότερο τώρα με τα νέα στοιχεία που θα αποκτήσουμε από την έρευνα μέσω του προγράμματος CROM. Μάλιστα. Τι έδειξε η έρευνα? Να το πάμε έτσι σταδιακά, οπότε θα έχουμε και τις διαφάνειες έτοιμες, θα τις βλέπουμε παράλληλα. Ναι. Αυτό που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, πιστεύω, είναι να δούμε τις σχέσεις της ατμοσφαιρικής ρύπανσης και το πώς αυτές μεταφράζονται σε επιπτώσεις στην υγεία και αντίστοιχα σε κοινωνικο-οικονομικό κόστος σε σχέση με κάποιους οικονομικούς παράγοντες. Είναι γνωστό ότι τα τελευταία χρόνια η Ελλάδα βιώνει μια έντονη οικονομική κρίση. Έχει μειωθεί πολύ το μέσο οικογενειακό εισόδημα, έχει ανέβει αρκετά το κόστος ζωής, έχει ανέβει αισθητά η τιμή του πετρελαίου θέρμανσης και των καυσίμου που κίνησες, δηλαδή της βενζίνης, και τώρα μπορούμε να πούμε και το πετρέλαιο. Και όλα αυτά έχουν φτιάξει ένα περίεργο, κοκτέιλ αλληλεπιδράσεων. Γενικά παρατηρούμε μία μείωση της συμβολής των κυκλοφοριακών πηγών στην ατμοσφαιρική ρύπανση, αλλά έχουμε μία πολύ έντονη αύξηση της αέριας ρύπανσης κατά τους ψυχρούς μήνες, που οφείλεται στη μη ορθολογική χρήση βιομάζας. Μάλιστα. Δηλαδή, για να καταλάβουμε, το πρόγραμμα CROM, εσείς κάνατε μια έρευνα η οποία είχε να κάνει με διαφορετικό τόπο της Θεσσαλονίκης, δηλαδή διαφορετικά μέρη. Να φανταστώ κάπου που έχει λιγότερη ρύπανση από τα ΙΧ, κάπου που έχει λίγο περισσότερη και διαφορετικές εποχές. Το CROM, επειδή είναι ευρωπαϊκό πρόγραμμα και αντίστοιχα και τα άλλα πρόγραμματα από τα οποία υπάρχουν συνέργειες, το Transform και το EZANS. Το Transform είναι ένα μεγάλης κλίμακας ευρωπαϊκό πρόγραμμα στο οποίο συμμετέχουν γύρω στις 12 διαφορετικές χώρες, οπότε μπορούμε να συγκρίνουμε με χώρες της κεντρικής Ευρώπης, με την Αγγλία. Η Ελλάδα τι θέση κατέχει? Λοιπόν, είναι σημαντικό να διαφοροποιηθούμε ανάλογα με το ρήπο, με την εποχή, ανάλογα με την πόλη. Υπάρχουν διαφορές. Ας πούμε στη Θεσσαλονίκη. Με το πρόβλημα της εθαλομύχλης. Σχετικά με το πρόβλημα της εθαλομύχλης, ναι. Έχουμε πολύ μεγάλη αύξηση τα τελευταία 2 χρόνια. Ας πούμε, υπάρχουν χώρες όπως η Αυστρία, στις οποίες χώρες είχαν έντονο πρόβλημα προηγούμενα χρόνια.
Στην Ελλάδα εμείς αυτό το βιώνουμε με μια καθυστέρηση. Αν μου επιτρέπετε να πω κάτι εδώ πέρα, ότι στην Αυστρία κυρίως για λόγους lifestyle, έτσι, όχι αναγκών όπως είναι εδώ της χώρας μας που αναγκαζόμαστε να καίμε τζάκια και ό,τι άλλο βρίσκουμε διαθέσιμο. Εκεί είναι το πρόβλημα, ότι στην μια Ελλάδα... μικρή υποσημείωση. Ναι, γι' αυτό σας είπα ότι είναι σημαντικό να το συνδέσουμε όλα αυτά με τους οικονομικούς δείκτες. Έτσι ακριβώς. Αλλιώς στην Ελλάδα να το τζάκι στο σαλέ, αλλιώς είναι να το καίσεις ας πούμε στον Εύωσμο ή στο ρετζίκι. Και αλλιώς είναι να έχεις προγραμματίσει να έχεις ένα ενεργειακό τζάκι που έχει υψηλότερη απόδοση, χαμηλότερες εκπομπές και εξωτερικά στην ατμόσφαιρα αλλά και εσωτερικά στο σπίτι. Πρακτικά έχει μηδενικές εκπομπές. Το οποίο και αυτό έχει τη σημασία του. Πάλι θα μπορέσουμε να δούμε κάποιες σχετικές διαφάνειες. Και όπως είπατε και εσείς, στην Αυστρία, επειδή έχουν αρκετή ξυλία και ίσως και για lifestyle, αλλά και εκεί χρησιμοποιούσαν έντονα τη βιομάζα, αλλά τώρα έχουν κάνει πιο ορθολογική τη χρήση της. Εδώ εμείς στην Ελλάδα τι κάνουμε λάθος? Στην είναι Ελλάδα ότι καίμε ό,τι βρούμε μπροστά μας, παραδείγματος χάρη, να το πω έτσι απλά. Ναι, μάλλον μας βρήκε λίγο προετοίμαστος η κρίση. Ναι. Οπότε με αυτές τις απότομες αλλαγές που γίνανε, με τη μείωση του εισοδήματος, με την αύξηση της τιμής των καυσίμων, του πετρελαίου θέρμανσης, όπως λέτε και εσείς, οτιδήποτε τζάκι είχαμε που κυρίως ήταν φτιαγμένα στα σπίτια στην Ελλάδα κυρίως για αισθητικούς λόγους και για καλύτερη ατμόσφαιρα μέσα στο σπίτι. Και όχι, κυρίως για διακόσμηση, δηλαδή όχι σαν πραγματικό μέσο θέρμανσης, πιο πολύ για να έχει την αίσθηση της εστίας. Ας πούμε ότι κάθαμε μπροστά από τη φωτιά κτλ. Δεν είναι τζάκια τα οποία είναι πραγματικά αποδοτικά. Σαν πρακτική... Και ξαφνικά αυτά τα τζάκια έγιναν χρηστικά, έτσι. Καλούνται να καλύψουν τις θερματικές ανάγκες για ένα σπίτι, για μια οικογένεια. Το οποίο, σας λέω, άμα δεν έχει σχεδιαστεί ένα τζάκι για αυτό το σκοπό από την αρχή, δεν είναι ιδιαίτερα αποδοτικό. Δηλαδή, ο σχεδιασμός έχει να κάνει με το ξύλο ή με το πώς είναι κατασκευασμένο το τζάκι? Έχει να κάνει κυρίως με το τζάκι. Έχει να κάνει κυρίως με το τζάκι. Δηλαδή, για να σας δώσω ένα μέτρο πολύ αδρό για να καταλάβετε τι γίνεται, για να παράγουμε την ίδια ποσότητα θερμότητας για θέρμανση στο σπίτι, με ένα τζάκι ρυπαίνουμε 100 φορές παραπάνω από ό,τι αν και με πετρέλαιο. Μάλιστα. Το οποίο πετρέλαιο πάλι εκπέμπει σωματίδια περίπου 3 με 4 φορές πάνω από ό,τι αν έχουμε φυσικό αέριο. Αυτό γίνεται διότι ο αέρας που βγαίνει από τα τζάκια, το καύσιμο υλικό, δεν διασπάται, είναι λόγω βιομάζας? Ναι, προφανώς δεν μπορεί να έχει την ίδια καλή καύση που έχει όπως όταν καίσεις ένα ρευστό καύσιμο το οποίο έχει και μια πτυτικότητα, όπως είναι το πετρέλαιο, έχει χαμηλή πτυτικότητα. Αλλά έχει πολύ καλή διασπορά και έχει πολύ καλή καύση, οπότε έτσι επιτυχάνεις ένα υψηλό συντελεστή απόδοση. Τώρα, όταν καίσεις ξύλα και ειδικά όταν καίσεις ένα τζάκι ανοιχτού τύπου, όπου έχεις έντονη φλόγα και ας πούμε τρόπο ότι είναι αβεβαιασμένη καύση, η καύση είναι κυρίως αυτό που λέμε ατελής. Όταν έχεις ατελή καύση, έχεις υψηλές εκπομπές όλων των ειδών των ρυπαντών και των σωματιδίων, αλλά και ενώσεων οι οποίες θα συμβάλλουν στο σχηματισμό δευτερογενών σωματιδίων. Και λόγω των υψηλών θερμοκρασιών που έχει στην καμινάδα, μέχρι αυτές να εξέλθουν στην ατμόσφαιρα, έχουν σχηματιστεί επιπλέον σωματίδια. Μάλιστα. Σε ένα ενεργειακό τζάκι, η καύση γίνεται πιο αργά, με πιο ελεγχόμενο ρυθμό, οπότε υπάρχει ο χρόνος η καύση να είναι λιγότερο ατελής. Τα ενεργειακά τζάκια είναι ακριβότερα από τα παραδοσιακά? Είναι ακριβότερα, αλλά πιστεύω ότι εάν κάποιος αποφασίσει ότι ένα σημαντικό μέρος της θέρμανσης του σπιτιού του θα το κάνει με το τζάκι, κυρίως το ενεργειακό, πιστεύω ότι θα κάνει απόσβεση μέσα και σε περίπου ένα χρόνο. Δηλαδή, νομίζω ότι τα ενεργειακά τζάκια έχουν ένα κόστος υψηλότερο γύρω στα 500 με 1000 ευρώ, αναλόγως πόσο εξελιγμένη κατασκευή θέλεις να χρησιμοποιήσεις. Τώρα θέλω να ρωτήσω κάτι, κύριε Καρακίτσιο. Έχει σημασία το τζάκι ως τζάκι ή το καύσιμο υλικό που καίμε? Διότι πέρσι ακούσαμε ότι σε πολλές περιοχές καίγανε οι άνθρωποι για να ζεσταθούν, βέβαια, έτσι. Δηλαδή αυτό είναι το θέμα, ότι γίνεται για λόγους για να ζήσουν. Καίγανε ό,τι βρίσκανε μπροστά, δηλαδή καρέκλες οι οποίες μπορεί να είχαν και χρώμα. Αυτό επιβαρύνει ακόμα περισσότερο? Δυστυχώς αυτό επιβαρύνει ακόμα περισσότερο. Είναι γνωστό γιατί όταν χρησιμοποιούμε καύσιμη ύλη που δεν ήταν προγραμματισμένη, δεν ήταν προορισμένη σαν καύσιμη ύλη, έχει μέσα διάφορα χημικά. Ας πούμε, τα έπιπλα έχουν διάφορα χημικά για να συντηρούνται, να μην φθύρονται. Το οποίο προφανώς όταν το ξύλο αυτό θα το κάψεις, είτε θα σου απελευθερέσουν αυτά τα χημικά αν είναι πτυτικά πάρα πολύ γρήγορα, είτε θα στα μετασχηματίσει σε άλλες ουσίες οι οποίες ενδέχεται να είναι ιδιαίτερα τοξικές. Μάλιστα. Σας λέω, σαν
εάν έβαζα πρώτα με μια σειρά προτεραιότητας τους παράγοντες οι οποίοι επιβαρύνουν την ατμόσφαιρα, θα έλεγα πρώτα ότι είναι το είδος της συσκευής που χρησιμοποιούμε για θέρμανση, για καύση βιομάζας, και σε ένα δεύτερο βαθμό θα έβαζα το υλικό το οποίο χρησιμοποιούμε. Αλλά χωρίς αυτό να σημαίνει ότι μπορούμε να καίμε οτιδήποτε, έτσι, προφανώς. Έχω ακούσει πράγματα τρελά, ακόμα και πλαστικά, ακόμα διάφορα. Δηλαδή, δεν ξέρω, για την Αθήνα ακούγονται διάφορα πράγματα. Αν είναι δυνατόν, εντάξει. Ναι. Το πλαστικό μυρίζει κιόλας. Δηλαδή είναι... Ακριβώς. Τώρα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Καρακίτσιο. Το Υπουργείο Περιβάλλοντος παρέδωσε συστάσεις, μια αρμόδια έκθεση, ώστε να μην εισπνέουμε σωματίδια. Τι ακριβώς είναι αυτό, το γνωρίζετε? Λοιπόν, έχει συσταθεί μια επιτροπή από το Υπουργείο Υγείας, στην οποία συμμετέχει και ο διευθυντής του εργαστηρίου μας, στην οποία έχουν κατατεθεί συγκεκριμένες προτάσεις, οι οποίες θα εφαρμοστούν. Αυτές οι προτάσεις... Αυτή είναι επιτροπή ανάγκης. είναι επιτροπή που συστάθηκε τον περασμένο χρόνο. Συστάθηκε, νομίζω, στις αρχές του έτους του 2013, όταν άρχισε να γίνεται αντιληπτό το πρόβλημα της εθαλομύχλης. Συστάθηκε από ανθρώπους, το Υπουργείο την προσκάλεσε και αποτελείται από έγκριτους πανεπιστημιακούς της χώρας, οι οποίοι έχουν εμπειρία σε θέματα περιβάλλοντος και επιπτώσεων στην υγεία. Το οποίο τι κάνει, δίνει συμβουλές στον κόσμο? Λοιπόν, έχει καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις, συγκεκριμένα μέτρα, όπου ανάλογα με τα επίπεδα σωματιδίων που θα μετρούνται στην ατμόσφαιρα υπό συγκεκριμένες συνθήκες μετεωρολογικές, θα λαμβάνονται κάποια μέτρα, είτε ενημέρωσης του κοινού, είτε μέτρα που θα σχετίζονται με μείωση των εκπομπών, τα οποία θα αφορούν όλες τις πηγές. Και δεν θα έχουν να κάνουν μόνο με τη θέρμανση, γιατί προφανώς όταν θα πέσει πολύ θερμοκρασία είναι δύσκολο να πει στον κόσμο μην ανάψει το τζάκι ή μην ανάψει το καλοριφέρ για να μην ρηπαίνεις. Λοιπόν, οπότε καταρχήν τα μέτρα αυτά είναι κλιμακωτά. Ανάλογα δηλαδή με το πόσο θα ξεπεράσουμε τα όρια, αυτά που θεωρούνται επιτρεπτά, τα οποία αρχίζουν να θέτουν σε κίνδυνο την δημόσια υγεία, λαμβάνονται κάποια μέτρα. Ας πούμε, ξεκινάμε πρώτα απ' όλα με ενημέρωση των ευπαθών ομάδων. Ευπαθείς ομάδες είναι τα παιδιά, είναι οι ηλικιωμένοι, οι άνθρωποι οι οποίοι ξέρουμε ότι έχουν κάποιο ιστορικό σε προβλήματα υγείας που σχετίζονται με... Όπως είναι το άσθμα, η βροχίτιδα, αλλά και άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποιες καρδιακές παθήσεις και γενικότερα αναπνευστικές παθήσεις. Καλό είναι αυτοί οι άνθρωποι σε αυτές τις συνθήκες να αποφεύγουν την έκθεση στον εξωτερικό ατμοσφαιρικό αέρα, ο οποίος είναι ιδιαίτερα επιβαρημένος σε σωματίδια. Να μένουν σπίτια τους δηλαδή. Να μένουν σπίτια τους, ναι. Όπως αντίστοιχα συνέβαινε και με τα αντίστοιχα επεισόδια ατμοσφαιρικής ρήμανσης που είχαμε παλιότερα στην Αθήνα και συνιστούσαμε στον κόσμο να μένει στο σπίτι του με κλειστά τα παράθυρα και χρήση κλιματισμού που φιλτράρει τον αέρα και προστατεύει. Το πρόβλημα είναι εντονότερο στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη? Για τη Θεσσαλονίκη, επειδή έχουμε κάνει μετρήσεις εμείς οι ίδιοι στο εργαστήριο, μπορώ να σας πω ότι κάποιες συγκεκριμένες μέρες όπου οι μετεωρολογικές συνθήκες δεν ευνοούσαν, είχαμε ιδιαίτερα υψηλές τιμές. Έχουμε τώρα και την κατάλληλη εικόνα. Ναι. Εδώ βλέπετε τα δύο σημεία στα οποία έγινε η δειγματοληψία των σωματιδίων. Χρησιμοποίησαμε ένα σταθμό κυκλοφοριακό, όπως λέμε, για να μπορέσουμε να δούμε πιο έντονα την επίδραση της κυκλοφοριακής. Ναι, για τη Θεσσαλονίκη. Να φανταστώ πήγατε στη Βενιζέλου. Στην Εγνατία, στο ύψος της Βενιζέλου, ακριβώς. Πολύ σωστά. Και ευχαριστούμε και το Δήμο που μας παραχώρησε τον οικίσκο που έχει και βάλαμε και εμείς και τα δικά μας μηχανήματα και δουλέψαμε εκεί. Και για να μπορέσουμε να έχουμε μία αίσθηση των μεταβολών της ατμοσφαιρικής ρήμανσης σε ένα σταθμό ο οποίος έχει κυρίως κυκλοφοριακές επιδράσεις. Και αντίστοιχα μετά επιλέξαμε και ένα σταθμό ο οποίος βρίσκεται στο Επταπύργιο, όπου θεωρείται σταθμός υποβάθρου, όπου εκεί δεν έχουμε υπάρχουν επιπτώσεις. Ναι, ακριβώς. Και εκεί εκτιμούμε τα γενικότερα επίπεδα ποιότητας της ατμόσφαιρας από το σύνολο των πηγών που διαμορφώνουν την κατάσταση. Και τα αποτελέσματα τι δείξανε? Λοιπόν, αν πάμε σε κάποια μεθεπόμενη διαφάνεια όπου έχουμε κάποιες χρονοσυρές, αν μπορείτε να πάτε, όχι εδώ αναφέρουμε τα όρια, στην επόμενη από αυτή. Εδώ είμαστε. Μάλιστα. Εδώ έχουμε τις μετρήσεις σωματιδίων που έχουν πραγματοποιηθεί στην ουσία από τον Οκτώβριο του 2012 μέχρι και τα μέσα Απριλίου του 2013.
μετρήσαμε σε 2 στάδια, από αρχές Οκτωβρίου μέχρι τέλη Δεκεμβρίου, στους 2 σταθμούς που σας ανέφερα. Και είδαμε το εξής, ότι οι συγκεντρώσεις παρέμειναν σε λογικά επίπεδα μέχρι και τις 10 Νοεμβρίου. Μάλιστα. Μετά τις 10 Νοεμβρίου παρατηρήθηκε... Είναι λογικό από την άποψη ότι ο κόσμος δεν χρησιμοποιεί και καύσιμα. Ναι, γιατί ακόμα δεν έχει... Αυτό ήθελα να σας πω, ότι στις 10 Νοεμβρίου εκείνες τις ημέρες έγινε μια απότομη πτώση της θερμοκρασίας και με την απότομη πτώση της θερμοκρασίας παρατηρήσαμε μια απότομη αύξηση της συγκέντρωσης των σωματιδίων. Το οποίο φαίνεται στο διάγραμμα, αν δείτε δηλαδή στα πάνω 2 διαγράμματα, από ένα σημείο και μετά, εκεί που βλέπετε ότι ανεβαίνουν σημαντικά οι τιμές και για τις 2 διαμέτρους σωματιδίων και για τα σωματίδια 10, που έχουν αεροδυναμική διάμετρο 10 μικρόμετρα, αλλά και τα σωματίδια που έχουν αεροδυναμική διάμετρο 2,5 μικρόμετρα, βλέπουμε μια κατακόρυφη αύξηση. Σας λέω ότι αυτό οφείλεται σε συνδυασμό μετεωρολογικών συνθηκών και αυξημένων εκπομπών, οι οποίες, όπως είπαμε και πριν, συνδέονται με τη χρήση βιομάζας για θέρμανση. Σε περίπτωση βροχής είναι ακόμα εντονότερο το πρόβλημα? Όχι. Όταν έχουμε βροχή, έχουμε το φαινόμενο της λεγόμενης υγρής εναπόθεσης. Όπως πέφτοντας στα γονίδια της βροχής, συμπαρασύρουν τα σωματίδια και η ατμοσφαιρική ρύπανση και ειδικότερα η ρύπανση από σωματίδια είναι αρκετά χαμηλότερη. Οπότε είναι ευνοϊκή. Η βροχή θεωρείται σαν μια ευνοϊκή συνθήκη. Όμως η άπνοια και οι πολύ χαμηλές θερμοκρασίες είναι πολύ κακές συνθήκες, ειδικά αν συνδυαστούν με κάποια θερμοκρασιακή αναστροφή. Τότε παρατηρούμε αυτές τις πολύ υψηλές τιμές που βλέπετε, κάποια μεγάλα πίξ. Και γίνεται αντιληπτό και με την οσμή, αλλά και με την όραση, έτσι. Δυστυχώς γίνεται αντιληπτό, όπως λέτε, με τις βασικότερες αισθήσεις. Τώρα έχει να κάνει διαφορά από μέρη της Θεσσαλονίκης, παραδείγματος χάρη από την Καλαμαριά, ανατολικά, που παραδοσιακά αποτελεί από τις οικονομικά ανεπτυγμένες περιοχές, τουλάχιστον λίγα χρόνια πριν, με κάποιες άλλες όπως μπορεί να είναι δυτικά? Ναι, είναι ενδιαφέρον αυτό που λέτε. Μετά τον Γενάρη μετακινήσαμε λίγο τα σημεία δειγματοληψία μας. Το ένα παρέμεινε στην Εγνατία, αλλά ήταν περίπου στο ύψος του Πανεπιστημίου, της Πολυτεχνικής Σχολής, και ο σταθμός υποβάθρου μετακινήθηκε στη Σταυρούπολη. Μπορώ να πω ότι η εικόνα που πήραμε ήταν παραπλήσια και στις 2 περιπτώσεις. Δηλαδή, στο Επταπύργιο με τη Σταυρούπολη μας έδωσε τις ίδιες πολύ υψηλές τιμές τις ημέρες που είχαμε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες. Αυτό οφείλεται στο ότι και εκεί κάποια σπίτια είναι εφοδιασμένα με τζάκια, αλλά γενικότερα υπάρχει έντονη διασπορά της ρύπανσης. Τώρα, για ασφαλέστερα συμπεράσματα θα πρέπει να έχουμε και τα δεδομένα και της περιφέρειας και του Δήμου που έχουν επιπλέον σταθμούς μέσα στην πόλη, για να μπορέσουμε να έχουμε μια πιο ακριβή, ας πούμε, χωρική κατανομή της ρύπανσης. Αλλά γενικά η ρύπανση είναι ιδιαίτερα υψηλή σε όλη την πόλη. Τώρα αυτό επηρεάζει και την θάλασσα, επηρεάζει και τα ψάρια? Αυτό διαβάσαμε στην έρευνα. Έχει να κάνει με τον... Τα ψάρια επηρεάζονται από άλλους παράγοντες. Είναι άλλο πρόβλημα αυτό με τα ψάρια. Έχει να κάνει με τον υδράργυρο, με την παρουσία υδραργύρου. Είναι στο ίδιο project, αλλά είναι άλλο περιβαλλοντικό πρόβλημα αυτό. Μάλιστα. Το οποίο επίσης μελετάμε. Κοιτάξτε να δείτε, με τις διαδικασίες εναπόθεσης, κάποια ποσότητα των σωματιδίων καταλήγουν τελικά και στη θάλασσα. Αλλά επειδή η θάλασσα μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα διάλειμμα άπειρου όγκου, διαλύεται και δεν είναι αισθητή αυτού του είδους η ρύπανση. Η συγκεκριμένη, είναι άλλες δυστυχώς. Εάν είχαμε να κάνουμε βέβαια με κάποια λίμνη, κάποιο μικρότερο υδατικό ορίζοντα, εκεί ίσως και να είχαμε κάποιο πρόβλημα αισθητό. Είναι ενδιαφέρον σαν ερώτημα αυτό που λέτε. Θα έχει ενδιαφέρον να το μελετήσουμε σε μια περιοχή που θα έχει, ας πούμε, μια μικρή λίμνη. Εκεί θα είχε κάποιες επιπτώσεις. Τώρα, λύσεις που μπορεί να πάρει ο απλός κόσμος να κοιμάται τις επικίνδυνες ώρες. Το λέω αυτό γιατί η έρευνα αναφέρει ότι ο ύπνος εκείνο το συγκεκριμένο διάστημα που είναι έντονη η εθαλομύχλη κάνει καλό. Πώς εξηγείται αυτό? Θα σας πω πώς εξηγείται αυτό. Πέρα από την χωρική διακύμαση της ρύπανσης, σημαντική παράμετρος είναι και η χρονική διακύμαση της αεραίας ρύπανσης. Η έξαρση κατά τη διάρκεια της ημέρας παρατηρείται κατά τις απογευματινές και βραδινές ώρες.
Γιατί με περισσότερο, έτσι. Ακριβώς, τότε ο κόσμος γυρνάει από τις δουλειές, τα παιδιά, από τα σχολεία. Ο κόσμος κάθεται στο σπίτι και πέφτει και η θερμοκρασία του περιβάλλοντος, οπότε είναι πιο έντονη η ανάγκη για θέρμανση. Τότε ανάβουμε τα τζάκια, έχουμε τις εκπομπές στην ατμόσφαιρα και μέσα στο σπίτι σε κάποιο βαθμό όταν έχουμε τζάκια ανοιχτού τύπου και δεν χρησιμοποιούμε κάποια άλλη μορφή για την καύση βιομάζας. Μάλιστα. Οπότε ανεβαίνουν οι συγκεντρώσεις. Δηλαδή έχουμε μια αύξηση των συγκεντρώσεων σωματιδίων από τις 5-6 το απόγευμα μέχρι τις 12-1 το βράδυ και μετά που αρχίζουν τα τζάκια να σβήνουν, σταδιακά αρχίζουν να πέφτουν. Ακολουθεί αυτός ο κύκλος. Η πραγματική έκθεση που έχει ο ανθρώπινος πληθυσμός εξαρτάται από τη συγκέντρωση στην οποία εκτίθεται και από το ρυθμό αναπνοής που έχει. Ο ρυθμός αναπνοής που έχει ο άνθρωπος εξαρτάται από τις δραστηριότητες που εκτελεί τη συγκεκριμένη ώρα και την ένταση. Και τις συνθήκες ζωής που ζει κιόλας. Και τις συνθήκες ζωής. Βέβαια. Λοιπόν, το βράδυ, το παρήγορο, ας πούμε, στην υπόθεση είναι επειδή ακριβώς κοιμόμαστε, ο ρυθμός αναπνοής είναι πολύ χαμηλός. Επειδή είναι χαμηλός ο ρυθμός αναπνοής, δηλαδή είναι περίπου ακριβώς, εισπνέουμε λιγότερη ποσότητα από το ρυπασμένο αέρα. Οπότε τελικά η πραγματική έκθεση που έχουμε είναι αισθητά χαμηλότερη από τις απογευματινές ώρες όπου έχουμε μια κορύφωση, όπου και οι συγκεντρώσεις είναι σχετικά υψηλές, αλλά και η δραστηριότητα είναι σχετικά έντονη. Και ακριβώς αυτό είναι που περιγράψατε πριν, ότι τις βραδινές ώρες, επειδή κοιμόμαστε, πέφτει πολύ ο ρυθμός αναπνοής, οπότε η πραγματική ποσότητα που εισπνέουμε είναι χαμηλότερη. Μάλιστα. Τώρα η πολιτεία τι μέτρα μπορεί να πάρει, ποια είναι η λύση, να πούμε έτσι κλείνοντας, από τους πολίτες, πώς μπορούν να προφυλακτούν εκτός από τον ύπνο, υπάρχει κάποιος τρόπος? Όχι, σίγουρα ο ύπνος δεν είναι λύση, είναι μια ανάγκη την οποία εκτελούμε και τυχαίνει να μειώνει την έκθεση. Υπάρχουν διάφορα μέτρα τα οποία θα μπορούσαν να βοηθήσουν στο να μειωθεί η έκθεση σε σωματίδια. Ας πούμε, ένα σημαντικό μέτρο θα ήταν να επανέρχονταν η τιμή του πετρελαίου στα γνωστά επίπεδα. Ευχής έργων θα ήταν ναι, αυτό. Τώρα ακριβώς με το επίδομα θέρμανσης που θα δίνεται δεν ξέρω πόσο θα βοηθήσει, αλλά δεν νομίζω ότι είναι αρκετό για να μπορέσουμε να επανέλθουμε στις συνήθειες που είχαμε πριν 2 χρόνια. Το φυσικό αέριο είναι καλύτερη πηγή ενέργειας? Το φυσικό αέριο είναι πολύ καθαρότερη πηγή ενέργειας. Είναι μάλλον η καθαρότερη πηγή θέρμανσης. Όλων? Ναι, είναι η καθαρότερη πηγή από όλες. Εντάξει, εκτός αν το συγκρίνουμε με συστήματα ηλεκτρικά μετά, όπως είναι οι αντλίες θερμότητας, τα air condition. Εκεί βέβαια μπαίνουν μετά και οι παράμετροι του κόστους. Και ο λόγος για τον οποίο συζητάμε όλο αυτό το πρόβλημα τελικά είναι η μείωση του βιωτικού επίπεδου που έχει γίνει και η αύξηση της τιμής του πετρελαίου. Οπότε αυτά τα μέτρα, το να συζητήσουμε τώρα για ηλεκτρικά μέσα θέρμανση είναι μάλλον θεωρητικό. Οπότε σε πρώτο επίπεδο θα έπρεπε η πολιτεία να κάνει μια προσπάθεια που από ό,τι ακούγεται έχει κάνει μια προσπάθεια, αλλά δεν απέφερε τους καρπούς που θέλανε. Κάνατε μια σπουδαία έρευνα και το θέμα είναι, το ζήτημα μάλλον, η πολιτεία να το δει και να το μελετήσει παρά οι πολίτες. Φυσικά και ακριβώς, οι πολίτες μπορούν να κάνουν κάνουν λιγότερα πράγματα. Το πρόβλημα έγκυται στην πολιτεία. Δηλαδή να μπορέσει να μειώσει κάπως την τιμή του πετρελαίου ή να δώσει κίνητρα στον κόσμο, είτε με μορφή κάποιων επιδοτήσεων, κάποιων δανείων, να αντικαταστήσουν τα μέσα θέρμανσης που έχουν με καθαρότερα και πιο οικονομικά. Ας πούμε, το φυσικό αέριο, εκτός από πιο καθαρό, είναι και πιο οικονομικό. Μάλιστα. Αλλά είναι δύσκολο για κάποιον τώρα να κάνει τη μετάβαση από το πετρέλαιο στο φυσικό αέριο, όταν προσπαθεί να εξοικονομήσει χρήματα μέσω της χρήσης ξυλίας. Τώρα, κύριε Καρακίτσιο, κλείνοντας, για τον κόσμο που έχει τζάκια, έτσι, κάνα 1-2 μικρά tips που μπορεί να κάνει ώστε να είναι λιγότερο κακό το πρόβλημα. Ναι. Τα τζάκια ανοιχτού τύπου έχουν το πρόβλημα ότι εκπέμπουν και σωματίδια μέσα στον εσωτερικό χώρο. Η αύξηση της συγκέντρωσης των σωματιδίων, επειδή έχουμε κάνει και αντίστοιχες μετρήσεις και πριν ξεκινήσει το πρόβλημα, επειδή το είχαμε προβλέψει σε κάποιο βαθμό, έχουμε δει ότι συντελούν σε αύξηση της συγκέντρωσης των σωματιδίων από 15 μέχρι 30 μικρογραμμάρια και ανάλογα για ποια σωματίδια μιλάμε, ανάλογα με τη διάμετρο. Το επίσης πρόβλημα είναι ότι τα σωματίδια τα οποία εκπέμπονται μέσα στο σπίτι είναι σωματίδια πολύ μικρής διαμέτρου, τα οποία έχουν την ικανότητα να εισχωρούν πολύ βαθιά στο αναπνευστικό σύστημα και ακόμα κάποια από αυτά να περνάνε και στη συστημική κυκλοφορία και χαρακτηρίζονται ως τα πιο επικίνδυνα για την ανθρώπινη υγεία. Μάλιστα.
Θα συνιστούσα στους ανθρώπους που έχουν ένα τζάκι, αν μπορούν να το μετατρέψουν σε ενεργειακό με κάποιο τρόπο ή να χρησιμοποιούν κάποια προστατευτική ποδιά για να αποφεύγονται οι σημαντικές εκπομπές. Στα πειράματα που κάναμε είδαμε ότι ακόμα και το πώς, και εντάξει είναι μια απλή παρατήρηση την οποία και ο πιο πολλής κόσμος που χρησιμοποιεί τζάκι το καταλαβαίνει, είναι ακόμα και το πώς θα τοποθετήσεις τα ξύλα μέσα στο τζάκι αλλάζει πάρα πολύ, αλλάζει σε πολύ μεγάλο βαθμό τις εκπομπές σωματιδίων τις οποίες έχεις μέσα στον εσωτερικό χώρο στον οποίο βρίσκεται το τζάκι. Οπότε, θα ήταν χρήσιμο αυτό να μας το δείξετε σε κάποια επόμενη εκπομπή μας. Ναι, βεβαίως. Ας πούμε, θα μπορούσαμε να κάνουμε και μια πιο εμπεριστατωμένη με πρακτικές συμβουλές για τον κόσμο, γιατί πιστεύω ότι τελικά όλο το πακέτο ανάλυσης που κάνουμε για να υπολογίσουμε τις επιπτώσεις στην υγεία και αντίστοιχα τις οικονομικές επιπτώσεις που έχουν αυτές οι επιπτώσεις στην υγεία, οι οποίες δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητες, μπορώ να σας πω. Αν θέλετε μπορώ να σας πω. Κύριε Καρακίτσιο, πρέπει να κλείσουμε δυστυχώς, γι' αυτό καταλαβαίνουμε ότι θα κάνουμε μια επόμενη εκπομπή, να έχουμε και έναν γιατρό, να τα πούμε μαζί. Πάντως, εμείς θέλουμε να επικεντρωθούμε σε αυτή την έρευνα που κάνατε του πολυδιάστατου προγράμματος Ευρωπαϊκής Ένωσης CROM και δώσατε εμπεριστατωμένα και με ακρίβεια ακριβώς το πρόβλημα της εθαλομύχλης και πόσο μεγάλο είναι και αναμένεται να γίνει μέσα στο 2013-2014. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σήμερα καλεσμένος της εκπομπής. Θέλετε να προσθέσετε κάτι κλείνοντας, κύριε Καρακίτσιο? Όχι, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που με καλέσετε και με δώσετε την ευκαιρία. Ένα πολύ σύντομο που θέλω να πω μόνο για τα ποσά είναι ότι το κόστος που επιφέρουν οι αυξημένες συγκεντρώσεις σωματιδίων σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές όπου είχαμε ορθολογική χρήση καυσίμων θέρμανσης, όσον αφορά τη θνησιμότητα και τη θνητότητα, ανέρχεται περίπου στην τάξη του 1 δισεκατομμυρίου για την πόλη της Θεσσαλονίκης. Αυτές βέβαια οι επιπτώσεις είναι μακροχρόνιες, δεν θα τις δούμε στην επόμενη εβδομάδα. Εάν βρούμε τα επιδημιολογικά δεδομένα και μπορέσουμε να κάνουμε διασταύρωση, μπορεί και σε ένα χρόνο να τις διαπιστώσουμε. Απλά αυτές αναφέρονται σε κόστη. Πολύ μεγαλύτερο από όσο φανταζόμαστε. Ναι, αυτές όμως αναφέρονται σε κόστη τα οποία ενσωματώνονται στην κοινωνία σε μεγαλύτερη χρονική κλίμακα και γι' αυτό δεν είναι άμεσα αντιληπτά και γι' αυτό είναι πιο δύσκολο και για τους πολιτικούς να τα κατανοήσουν και να τα ενσωματώσουν στους υπολογισμούς τους. Μάλιστα. Δηλαδή θα πρέπει πρώτα δυστυχώς να υπάρξουν θάνατοι για να ευαισθητοποιηθούν κάποιοι. Θα πρέπει να δουν μάλλον πιστοποιημένη μεταβολή της θνησιμότητας. Μάλιστα. Ναι. Κύριε Καρακίτσιο, Σπύρος Καρακίτσιος ήταν μαζί μας, περιβαλλοντολόγος στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, του τμήματος περιβαλλοντολογικής μηχανικής. Είμαστε στο τμήμα χημικής μηχανικής, εργαστήριο περιβαλλοντικής μηχανικής. Θα χαρούμε να τα ξαναπούμε και μέσα στο χειμώνα κάποια στιγμή. Εντάξει, ελπίζουμε να είναι καλύτερα τα πράγματα, να μας πάει έτσι καλά ο καιρός όπως πάει μέχρι τώρα. Ας ελπίσουμε να κρατήσει. Ναι. Βλέποντας και κάνοντας. Ήταν η εκπομπή Face to Face. Μας βλέπετε από Δευτέρα έως Παρασκευή 11 με 11.30, Σάββατο και Κυριακή βράδυ. Οι εκπομπές παίζουν και στο κανάλι μας στο YouTube Face to Face Vergina TV. Να είστε καλά, γεια σας.